Τον Ηρακλή, τον γιο του Δία θα υμνήσω, τον πιο ισχυρό από τους θνητούς, στη Θήβα την απλόχωρη, που γέννησε η Αλκμήνη, με το μαυροσύννεφο σαν έσμιξε κρονίωνα. Αυτόν που κάποτε στην αχανή τη θάλασσα και τη στεριά, αφού περιπλανήθηκε με προσταγή του βασιλιά Ευρισθέα, ανδραγαθίες πολλές κατόρθωσε και υπέφερε πολλά. Τώρα όμως πια σε καλό τόπο του χιονόσκεπτου Ολύμπου διαμένει, απολαμβάνοντας, και την καλήσφυρη την Ήβη έχει. Χαίρε του Διαγέ, ο βασιλιά, και χάριζε ευτυχία και αρετή. Από τον μακρινό Κάφκασο ως τη σκοτεινή Ταρτισσό στην Ιβερική Χερσόνησο δεν υπάρχει βουνό, κάμπος ή μονοπάτι που να μην έχει ακούσει να μιλούν για τους άθλους ενός ανθρώπου με κεφάλι λιονταριού και ένα ρόπαλο στο χέρι. Τον πιο ξακουστό και ρωμαλαίο ανάμεσα στους ήρωες που πάτησαν ποτέ στη γη. Τον αργείο και θηβαίο Αλκίδη Αμφιτριονίδη, που ονομαζόταν και Ηρακλής. Βρισκόμαστε στους κάμπους της Θήβας, όπου σύμφωνα με το μύθο η Αλκμήνη εγκατέλειψε τον νεογέννητο Ηρακλή, γιο δικό της και του Δία, φοβούμενη μην πέσει πάνω της ο θυμός της Ήρας. Η γέννηση εκείνου του βρέφους, που συνελήφθη τη νύχτα που ο Δίας την έκανε να διαρκέσει ως ο τρεις, είχε από την αρχή σημαδευτεί από τη διχόνοια μεταξύ των θεών. Όταν η Ήρα κατάλαβε ότι πλησίαζε η ώρα της γέννησης, ζήτησε από τον Δία να της ορκιστεί ότι ο επόμενος απόγονος από τον οίκο του Περσέα θα βασίλευε στις Μικίνες. Ο Δίας, πιστεύοντας ότι θα ήταν ο Ηρακλής αυτός ο απόγονος, ορκίστηκε. Αλλά η Ήρα, θέλοντας να εκδικηθεί το εξόγαμο παιδί, έστειλε στις Μικίνες την κόρη της Ηλίθεια, τη θεά των τοκετών, για να προκαλέσει άμεσα τη γέννηση του άλλου πρίγκιπα, του εφταμινίτικου Ευριστέα. Κοντά σε αυτόν τον τόπο που σήμερα καταλαμβάνει η μικρή εκκλησία του Αγίου Νικολάου, οι Θηβαίοι έδειχναν για αιώνες τα ερείπια του σπιτιού που γεννήθηκε ο Ηρακλής. Σήμερα, οι τοίχοι της εκκλησίας ακόμα συγκρατούν κάποιες πέτρες από το τέμενος του ήρωα. Ο Ηρακλής είναι ο κατεξοχήν ήρωας, ευεργέτης των λαών, ιδρυτής γενεών και πόλεων, πρότυπο αθλητή, μονάρχη, ευγενή, ενάρετου άνδρα και επιπλέον παλαιοχριστιανικού Αγίου. Και σαν ήρωα πρότυπο, η ζωή του είναι σημαδεμένη από τέρατα, εγκληματίες, μονομαχίες, μάχες, θεμελιώσεις, υπεράνθρωπα έργα, αρπαγές, ενώσεις, παραφροσύνη και εξαγνισμό. Η πρώτη πράξη τρέλας, υποδαφλισμένη από την Ήρα, τον οδήγησε να ρίξει τα παιδιά του στη φωτιά. Οι Θηβαίοι έλεγαν πως θαύτηκαν σε έναν από τους τάφους που βρίσκονταν κοντά στο σπίτι του ήρωα και τιμούσαν τη μνήμη τους με ετήσιους νεκρικούς αγώνες. Όταν ο Ηρακλής ξαναβρήκε τα λογικά του, για λίγο καιρό κλείστηκε στο απόλυτο σκοτάδι. Κατόπιν καταδίκασε τον εαυτό του σε εξορία και ζήτησε χρησμό από τους Δελφούς για το πού έπρεπε να ζήσει. Ο Θεός τον διέταξε να πάει στις Μικίνες και να υπηρετήσει τον Ευρισθέα και του υποσχέθηκε ότι ο δύσκολος δρόμος των άθλοντι θα τον οδηγούσε τελικά στην ευθανασία. Αποφασισμένος να φέρει εις πέρας τον πρώτο του άθλο, ο ήρωας κατευθύνεται στην Εμαία, όπου έπρεπε να σκοτώσει ένα τρομερό λιοντάρι αναθρεμμένο από την ίδια την Ήρα. Φτάνοντας σε αυτούς τους κάμπους δίπλα στις Κλεονές, φιλοξενείται στην ταπεινή καλύβα ενός μεροκαματιάρη, του Μόλορχου, που ο γιος του είχε πέσει θύμα του περιβόητου λιονταριού. Το επόμενο πρωί, πριν φύγει, ο Ηρακλής παρακαλεί τον οικοδεσπότη του να προσφέρει μια θυσία στον Σωτήρα Δία, αν μέσα σε 30 μέρες γυρίσει ζωντανός. Στην αντίθετη περίπτωση, αν πεθάνει πάνω στο χρέος του, να προσφέρει μια θυσία στον ίδιο τον Ηρακλή, ως ήρωα. Ο ήρωας φυσικά βγήκε ζωντανός από εκείνον τον πρώτο άθλο. Όμως εδώ, κατά μεσής του κάμπου των Κλεονών, σώζονται ακόμα τα ερείπια ενός μικρού τεμένους αφιερωμένου στον Ηρακλή. Ένας ναΐσκος στραμμένος ανατολικά
από που το άγαλμά του αντίκρισε την ανατολή του ηλίου. Όταν ο Ηρακλής ζητούσε από τον μεροκαματιάρη εκείνη την πρώτη θυσία, με κανένα τρόπο δεν μπορούσε να φανταστεί τη θεϊκή λατρεία που θα του επεφύλασαν οι μεταγενέστεροι. Ιχνηλατώντας τα σκηνικά του μύθου, το μεγαλύτερο δέλιαρ είναι η αναζήτηση ενός από αυτούς τους θρυλικούς τόπους που η τέχνη επανειλημμένα αναπαριστά αιώνες τώρα και που κάποιοι αρχαίοι περιηγητές αξιώθηκαν να δουν από κοντά. Για παράδειγμα, τη σπηλιά όπου Ηρακλής στραγγάλισε το λιοντάρι της Νεμαίας. Ακολουθώντας τη μαρτυρία του Παυσανία, για να εντοπίσουμε τη σπηλιά πρέπει να υπολογίσουμε πάνω σε έναν χάρτη ακριβίας την πιθανή χάραξη της αρχαίας πορείας από τις Κλεονές ως το Άργος. Να σημαδέψουμε πάνω της ένα σημείο που να απέχει 15 στάδια από την Νεμαία και να ψάξουμε στις πλαγιές που βρίσκονται κοντά στο δρόμο. Μόλις φτάσουμε στην περιοχή, οι οπές αυτού του λόφου θυμίζουν την ονομασία που οι αρχαίες πηγές δίνουν στο βουνό που βρισκόταν η σπηλιά. Τριτός, δηλαδή διάτριτος. Και όντως, κοντά στην κορυφή, φανερώνεται ξαφνικά μια σπηλιά. Μια μακριά και βαθιά τάφρος, διόρυγα διηνεκής, όπως την αναφέρει ο Διόδωρος, και αμφίστομο εσπήλιο, όπως υποδεικνύει ο Απολόδωρος στην αφήγησή του. Ο ήρωας φράζει με πέτρες το ένα από τα δύο ανοίγματα και μπαίνοντας από το άλλο προχωρά μόνος του προς το τρομερό ελουροειδές της σύρας, το οποίο και στραγγαλίζει με τα χέρια του. Μια ιστορία που, εφόσον είναι αληθινή, συνέβη εδώ πριν από 3.300 χρόνια και από τότε τη διηγούνται ως τα σήμερα. Σύμφωνα με τον Πορφύριο, οι σπηλιές με τα δύο ανοίγματα συμβολίζουν την τελετή της μετάβασης από το ανθρώπινο στο θεϊκό. Ίσως γι' αυτό ο μύθος τοποθετεί σε μια σπηλιά με δύο στόμια τον άθλο με τον οποίο ο Ηρακλής ξεκινά το δρόμο του προς την Αθανασία. Έχοντας εκπληρώσει τον πρώτο του άθλο, ο ήρωας φορτώθηκε το λιοντάρι στους ώμους του και τράβηξε για τις Μικίνες για να το παραδώσει στον Ευρυσθέα. Όταν ο βασιλιάς αντίκρισε το θηρίο, τρομοκρατημένος από τη δύναμη του ήρωα, του απαγόρευσε να ξαναμπεί στην πόλη και τον διέταξε στο εξής να περιοριστεί στο να αφήνει την απόδειξη των άθλων του μπροστά από τις πύλες. Έτσι λοιπόν, μετά την απαγόρευση, ο Ηρακλής μετακόμισε στη γειτονική Τυρίνθα. Η πόλη της Τύρινθας και των Μικηνών ήταν μέρος της κληρονομιάς που θα αναλογούσε στον Ηρακλή, αν η Ήρα δεν είχε επιταχύνει τη γέννηση του Ευρυσθέα, ώστε να τη σφετεριστεί. Αυτά τα ογκώδη τείχη, ακριβώς όπως των Μικηνών και της Μηδίας, υψώθηκαν από τον ξακουστό πρόγονό του, Περσέα, με τη βοήθεια των κυκλόπων φερμένων από τη Λυκία. Αυτά τα αλόκοτα πλάσματα ονομάζονταν και γαστερόχειρες, επειδή γέμιζαν τα στομάχια τους με την επιβλητική δύναμη των χεριών τους. Όσο ήταν στην υπηρεσία του Ευρυσθέα, ο Ηρακλής είχε σαν ορμητήριό του αυτή την πόλη. Από εδώ, με ένα άρμα που του οδηγούσε ο αγαπημένος του ανιψιός Ιόλαος, ο ήρωας έφυγε για τη Λέρνη για να εκπληρώσει τον δεύτερο άθλο του, να σκοτώσει την τερατώδη ύδρα που είχε αναθρέψει η Ήρα. Ο μύθος παρουσιάζει την ύδρα σαν ένα τέρας του γλυκού νερού που κατοικούσε στη βαλτώδη περιοχή της Λέρνης. Ήταν κόρη του Τύφωνα και της Έχιδνας, το κορμί της έμοιασε με σκύλου και είχε αναρρύθμιτα κεφάλια φιδιού, που το ένα από αυτά ήταν αθάνατο. Για ακόμα μία φορά, η περιγραφή που δίνει ο Παυσανίας για τον τόπο είναι το σημείο αναφοράς μας στην προσπάθεια να εντοπίσουμε το σκηνικό εκείνου του αρχαίου μύθου. Όλα αυτά τα εδάφη που κατοικούσε η Ύδρα ήταν ένας βάλτος ανάμεσα στο βουνό και τη θάλασσα, περιστοιχισμένος από δύο μικρούς ποταμούς. Ο πιο βόρειος ονομαζόταν Ποντίνος, όπως και το βουνό. Ο νότιος
είχε το όνομα μίας από τις κόρες του Δαναού, της Αμιμώνης, της μητέρας του Ναυπλίου. Εδώ υπάρχει ακόμα η λίμνη όπου στην αρχαιότητα γίνονταν μυστικές νυχτερινές τελετές προς τιμήν του Διονύσου, γιατί λεγόταν πως μέσα από αυτά τα νερά ο Θεός είχε κατέβει στον Άτη για να βρει τη μητέρα του Σεμέλη. Σύμφωνα με τις μυθικές μαρτυρίες, η Λερναία Ύδρα κατοικούσε δίπλα σε μία πηγή από που ανάβλησαν τα νερά της Αμιμώνης. Ωστόσο, ο Απολόδωρος δίνει ένα επιπλέον στοιχείο για τον τόπο, λέγοντας πως ο Ηρακλής με τα αναμένα βέλη του την ανάγκασε να ξεπροβάλει από ένα λιμέρι στα ριζά ενός λόφου κοντά στην πηγή. Μοιάζει απίστευτο, αλλά στη νότια πλευρά του όρους Ποντίνου, πολύ κοντά στην πηγή, ακόμα υπάρχει ένα μυστηριώδης λιμέρι. Στον τρίτο άθλο του, ο Ηρακλής έπρεπε να πιάσει ζωντανή την ιερή Ελαφίνα της Άρτεμις. Ο ήρωας κατάφερε να την εχμαλωτήσει κοντά στα κρυσταλλένια νερά του ποταμού Λάδωνα, αφού την έκανε να κατέβει από το Αρτεμίσιο όρος κατά 2 κοντά στην για έναν ολόκληρο χρόνο. Την κουβάλισε στους ώμους από τις όχθες του Λάδωνα ως τις Μικίνες, διασχίζοντας με τα πόδια τα εδάφη της Αρκαδίας. Στον τέταρτο άθλο έπρεπε πάλι να πιάσει ζωντανό ένα θηρίο, αυτή τη φορά πολύ πιο επικίνδυνο, τον άγριο ερημάνθιο κάπρο. Ακολουθώντας τον αντίλαλο των βρυχυθμών του, ο Ηρακλής τον κυνήγησε στις βραχώδεις πλαγιές του βουνού, ώσπου να τον φέρει σε ένα σημείο όπου το θηρίο θα βρισκόταν σε μειονεκτική θέση. Κοντά στις κορυφές κατάφερε να το παγιδεύσει σε ένα γεμάτο από χιονικύλωμα και εκεί όρμησε κατά πάνω του, ενώ αυτό αμυνόταν με δαγκονιές και τις οπλές του βυθισμένες στο χιόνι. Στον πέμπτο άθλο έπρεπε να καθαρίσει μέσα σε μία μέρα τους τεράστιους τάβλους του Αυγία, του πιο πλούσιου σε κοπάδια μονάρχη. Ο Ηρακλής, αποκρύπτοντας το γεγονός ότι του είχε αναθέσει τον άθλο ο Ευρυσθέας, προσφέρθηκε να καθαρίσει όλο τον κόπρο πριν νυχτώσει με αντάλλαγμα το 1/10 των κοπαδιών, και ο Αυγίας δέχτηκε. Τότε ο ήρωας άνοιξε 2 κανάλια στη γη και έστρεψε τα νερά του ποινιού έτσι ώστε να περάσουν από το εσωτερικό των στάβλων. Αφού ολοκλήρωσε την αποστολή του, ζήτησε την αμοιβή του, αλλά ο Αυγίας, που είχε στο μεταξύ ενημερωθεί για την υποχρέωση του ήρωα απέναντι στον Ευρυσθέα, αρνήθηκε να τον πληρώσει και τον έδιωξε από την Ήλιδα. Ο Ηρακλής ορκίστηκε να μην αφήσει αναπάντητη εκείνη την προσβολή. Και αυτή είναι η όμορφη λίμνη στην Φαλία, το σκηνικό του 6ου άθλου του Ηρακλή. Ο ήρωας έπρεπε να ελευθερώσει αυτόν τον τόπο από την απειλή των στυμφαλίδων ορνήθων, των ανθρωποφάγων πτηνών που είχαν φωλιάσει εδώ, διωγμένα από τους λύκους μιας χαράδρας κοντά στον ορχομενό της Αρκαδίας. Αρχικά, ο Ηρακλής δεν ήξερε πώς να τις κάνει να βγουν από την πυκνή πλάστηση της λίμνης, αλλά η προστάτηρά του, Αθηνά, θα τον εφοδιάσει τότε με κάτι μπρούντσινα κρόταλα σφυριλατημένα από τον ύφεστο. Κάνοντας τα να νυχήσουν στην κοιλάδα από τούτον τον λόφο στην όχθη της λίμνης, καταφέρνει να τρέψει σε άτακτη φυγή τις όρνηθες και μάλιστα σκοτώνει μερικές ρίχνοντας πολλές με το τόξο του στον αέρα. Όπως πάντα, αγνοούμε το αληθινό μήνυμα που κρυπτογραφείται σε αυτούς τους μύθους. Τι είναι οι άθλοι του Ηρακλή? Τι είναι οι στυμφαλίδες όρνηθες, η Λερναία Ύδρα? Το λιοντάρι, ο κάπρος, η Ελαφίνα ήταν απλά θηρία?
Οι άθλοι του Ηρακλή δεν είναι μοναδικές πράξεις. Έχουν το αντίκρισμά τους σε άλλους ελληνικούς μύθους και άλλους πολιτισμούς. Πράγμα που προϋποθέτει στη διήγηση ένα μακρινό τελετουργικό υπόβαθρο. Ίσως τα κεφάλια της ύδρας που έπρεπε να κόψει στο γερό δάσος ή οι όρνηθες που έπρεπε να διώξει από τούτο το βάλτο να ήταν γυναίκες που λάτρευαν άλλους θεούς. Τα ταξίδια που πραγματοποιεί ο Ηρακλής ώστε να ολοκληρώσει τους 12 άθλους του θα στείλουν τον ήρωα στην άκρη της Ελλάδας και στα πέρατα του κόσμου, μέχρι και σε αυτόν τον κάτω κόσμο. Όλοι αυτοί οι μύθοι, διάσπαρτοι στη γεωγραφία από την Ασία έως τις στήλες του Ηρακλέου στην Ιβηρική Χερσόνησο, εδραίωσαν τη φήμη του ήρωα ως πολεμιστή και ιδρυτή πόλεων. Και στην ελληνική του πατρίδα συντελέστηκαν πολλές μάχες και ιδρύσεις πόλεων, αλλά από όλες αυτές, δύο είναι ίσως εκείνες που του έδωσαν μεγαλύτερη δόξα. Η πόρθηση της Ήλιδας ως πράξη εκδίκησης για την προσβολή του Αυγία και η προσφορά των λάφυρων εκείνης της μάχης για την εξύψωση των αρχαίων αγώνων που τελούνταν εδώ, στην Ολυμπία. Αυτά είναι τα ρήπια του τείχους που περιέκλειε την Άλτη, τον ιερό περίβολο της Ολυμπίας. Ο Ηρακλής πρώτος την περιέφραξε και την αφιέρωσε στον Δία, τον πατέρα του. Τίμησε επίσης και τη μνήμη του Πέλοπα με ένα ιερό. Διεύρυνε και βελτίωσε το χώρο που ήταν αφιερωμένο στην τελετή των θυσιών και των δοκιμών και ανέγειρε 6 βωμούς ώστε στο μέλλον οι αγώνες που τελούνταν εδώ από την εποχή των δακτύλων να αφιερώνονταν στο 12άθιο του Ολύμπου. Ο Ηρακλής που αναφέρεται σε αυτό το μύθο είναι πλέον ένας Ηρακλής δωριεύς, κήρυκας της λατρείας του Δία και του Ολύμπιου Πανθέου. Αλλά είναι πολύ πιθανόν να υπήρξε κι άλλος Ηρακλής πριν από αυτόν. Ένα ηρωικό αρχέτυπο που ονομαζόταν Ηρακλής πριν ταυτιστεί αυτό το όνομα με τον πιο ξακουστό μεταξύ των ηρώων. Ο Ηρακλής ήταν πιθανώς ένα αξίωμα, ενσαρκωμένο κάθε χρόνο από έναν ήρωα ανώνυμο. Εδώ βρισκόταν το τελευταίο του τέμενος. Ονομαζόταν απλά Ηρώων και η προέλευσή του ήταν τόσο αρχαία που το χώμα του είχε μεταφερθεί από τον λόφο του Κρόνου, τον αρχαιότερο λατρευτικό τόπο της Ολυμπίας. Πάνω στο βωμό του δεν υπήρχε παρά ένα κλαδί ελιάς και η λέξη Ήρος. Για πολλούς αιώνες οι νικητές στην Ολυμπία λάμβαναν μονάχα έναν ευθυμισμό, «Χαίρε άναξ Ηρακλή», έναν ευθυμισμό που τους μεταμόρφωνε σε ήρωες. Όταν σβήσει η βουή των άλλων μαχών και περιπετειών, ο Ηρακλής θα εμφανιστεί στην Καλυδώνα και θα ζητήσει το χέρι της πριγκίπισσας Διάνυρας, εκπληρώνοντας μία υπόσχεση που είχε δώσει όταν κατέβηκε στον Άδη, στον νεκρό αδελφό της Μελέαγρο. Δυστυχώς, ο Ηρακλής αγνοούσε ότι εκείνη η υπόσχεση και εκείνος ο γάμος θα ήταν η αρχή του χαμού του. Για να κερδίσει το χέρι της Διάνυρας, ο ήρωας έπρεπε να φέρει εις πέρας έναν άλλο άθλο, να νικήσει σε μονομαχία τον ποταμό Αχελό, γιο του ωκεανού και της Θέτιδας και πρωτότοκο αδελφό των 3.000 θεών ποταμών. Ο ποτάμιος θεός θα αντιμετωπίσει τον ήρωα με τις μορφές ενός ταύρου, ενός φιδιού και ενός ανθρώπου με κεφάλι ταύρου. Και η μονομαχία θα λήξει όταν ο Ηρακλής καταφέρει να τον ταπεινώσει, ξεριζώνοντάς του ένα από τα τεράστια κέρατα του. Χρόνια αργότερα, μία νέα δυστυχία απομακρύνει τον ήρωα από τις ευημερούσες διές της Καλυδώνας, ο ακούσιος θάνατος του Ινοχώου Εύνομου. Κατά τη διάρκεια ενός συμποσίου, ο Εύνομος έριξε από λάθος νερό πάνω στον Ηρακλή και ένα μοιραίο χαστούκι του ήρωα έθεσε τέλος στη ζωή του νεαρού.
Παρά τη συγχώρεση του πατέρα του Ινοχώου, ο Ηρακλής και η σύζυγός του Διάνυρα φεύγουν εξόριστοι για τη μακρινή Τραχίνα, όπου ελπίζουν να βρουν άσυλο κοντά στον βασιλιά Κίηκα. Λίγο μετά τη φυγή τους από την Καλυδόνα, ο Ηρακλής και η Διάνυρα φτάνουν στις όχθες αυτού του ποταμού, του Εύηνου. Εδώ, ο κένταυρος Νέσος προσφέρεται να βοηθήσει την πριγκίπισσα για να διασχίσει τα νερά πάνω στη ράχη του. Φτάνοντας στην άλλη όχθη, μακριά από τον Ηρακλή, ο κένταυρος αποπειράται να τη βιάσει. Παρά τη μεγάλη απόσταση, ο ήρωας κατορθώνει να πληγώσει θανάσιμα τον κένταυρο με ένα από τα φαρμακερά από τη χολή της Ύδρας Βέλη. Ο Νέσος, ετοιμοθάνατος, στρέφει στη Διάνυρα και της υπόσχεται πως αν αναμίξει το σπέρμα του με το αίμα που αναβλύσει από την πληγή του, θα αποκτήσει ένα φίλτρο που θα την προστατεύει από τις μελλοντικές απιστίες του Ηρακλή. Στην Τραχίνα, ο ήρωας προσφέρει τις υπηρεσίες του στον οικοδεσπότη του Κίηκα, ώστε αυτός να καταλάβει τα εδάφη της Ιγαλίας στην άλλη πλευρά του Μαλιακού κόλπου. Η επιτυχία του εγχειρήματος τον οδηγεί στην τέλεση μιας ευχαριστήριας θυσίας προς τον Δία πάνω στην πιο ψηλή κορυφή του τόπου, του ορούς Κίνεου. Για τον σκοπό αυτό, στέλνει στην Τραχίνα τον αγγελιοφόρο του Λίχα να αναζητήσει τα χρειώδη για εκείνη την επισημότατη περίσταση. Η Διάνυρα, πληροφορημένη από τον Λίχα ότι ο Ηρακλής είχε πάρει για παλακίδα του τη νεαρή πριγκίπισσα Ιόλη, αλήφθη τον χιτώνα του ήρωα με το ερωτικό φίλτρο του κένταυρου Νέσου. Όταν ο Ηρακλής φοράει το χιτώνα, το ρούχο κολλάει στο δέρμα του και το δηλητήριο της ύδρας που περιείχε το αίμα του κένταυρου αρχίσει να του κατατρώει τις άρκες. Τότε ο Ηρακλής, νιώθοντας προδομένος από τον Λίχα, τον γκρέμισε από την κορυφή του Κίνεου στα νερά του κόλπου. Λένε ότι αυτά τα νησάκια σχηματίστηκαν από το πέσιμό του και από την αρχαιότητα τα ονομάσουν Λιχάδες. Στην επιστροφή προς την Τραχίνα, καταπευλημένος από τον πόνο, ο Ηρακλής ρίχνεται σε τούτα τα νερά, προσπαθώντας να καταπραίνει τη διαφορετική επίρρεια του φίλτρου του Νέσου. Κι όσο εκείνος τράβαγε να βγάλει το χιτώνα, τόσο το δέρμα του σκιζε. Φρικτό να περιγράψω. Μάταια κι αν προσπάθησε να απαλλαγεί. Το ρούχο όλο και περισσότερο στα μέλη του κολούσε, γυμνώνοντας το σώμα του και τα μεγάλα οστά του. Από εκείνη την τραγική στιγμή, αυτά τα νερά αναδίδουν δηλητηριώδεις αναθυμιάσεις και είναι γνωστά με το όνομα θερμοβίδες, δηλαδή θερμό πέρασμα. Αυτή είναι η οροσειρά της Ήττης και η πιο ψηλή κορυφή είναι η πυρά του Ηρακλή, που είχε υποδείξει το μαντίο των Δελφών ως τόπο αποθέωσής του. Στο δρόμο προς το όρος, αντλώντας δυνάμεις από τον ίδιο του τον πόνο, ο Ηρακλής αποκαλύπτει στον ανιψιό του ήλιο τα λόγια που είχε ακούσει μία μέρα από τον Δία. Κανένας άνδρας ζωντανός δεν θα μπορέσει ποτέ να σκοτώσει τον Ηρακλή. Η καταστροφή του θα προέλθει από έναν νεκρό εχθρό του. Κατόπιν ζητάει από τον ήλιο να του ορκιστεί πως θα τον μεταφέρει ως την ψηλότερη κορυφή και πως εκεί, χωρίς να διστάσει, θα παραδώσει το βασανισμένο του κορμί στην πυρά. Αφού φτάσουν στον τόπο, ο Ηρακλής θα πλώσει τη Λεοντή πάνω στη πυρά και γαλήνιος πια θα ξαπλώσει σιγά σιγά πάνω της, ακουμπώντας κατόπιν το κεφάλι του στο ρόπαλο. Η υπέρτατη στιγμή θα καθυστερήσει, αφού ούτε ο ήλιος ούτε κανένας από τους παρόντες δεν αποφασίσει να βάλει φωτιά στο προσάναμα. Μόνο ο Φιλοκτήτης, ο γιος ενός βοσκού που περνούσε από εκεί, συμπονώντας τον ήρωα, θα ανάψει την πρώτη φλόγα. Ο Ηρακλής, σαν μία τελευταία χειρονομία, θα χαρίσει στον νέο το τόξο και τα βέλη του.
Στη συνέχεια ακούστηκαν βροντές και οι κεραυνοί του Δία δεν άργησαν να μετατρέψουν σε στάχτη την πυρά. Αφού η φωτιά κατέκαψε το θνητό του σώμα, οι θεοί υποδέχτηκαν τον Ηρακλή στον λαμπρό Όλυμπο. Εκεί συμφιλιώθηκε επιτέλους με την Ήρα, η οποία του έδωσε για σύζυγο την κόρη της, Ήβη, την Καλίσφυρο, την πιο απαστράπτουσα νιώτη μεταξύ των αθανάτων. Ο Ηρακλής ενσάρκωσε, όπως κανένας στην ιστορία, την περίπλοκη μορφή του ήρωα. Πέρα από τις συγκεκριμένες πράξεις του, φωτεινές και σκοτεινές, μετατράπηκε σε συνώνυμο ενός ανθρώπου που αναζητεί μοχθώντας την αρετή, ενός ανθρώπου που την καθορίζει με την πράξη του, ενός ανθρώπου που αμφιβάλλει και είναι μόνος, αλλά χαμογελάει. Ο μύθος του Ηρακλή είναι μια δημιουργία προορισμένη να υπάρχει αιώνια, γιατί σε κάθε καιρό, ακόμα και αν εξαφανίζονταν τα πλοία και οι μάχες, ο ήρωας θα έχει πάντα ένα εγχείρημα να φέρει εις πέρας, να επιλέξει χωρίς βεβαιότητα, να παλεύσει με τα τέρατά του, να θεμελιώσει μία εσωτερική πόλη, να νικήσει τον ίδιο του τον εαυτό.